Μέρα 1 που προσπαθώ να φτιάξω χορευτικό σε μια εβδομάδα. Τώρα προσπάθησα να κάνω την Αρμενίας της Eurovision 2024. Τώρα προσπαθούσα να κάνω το πρώτο λεπτό, το τραγουδιού. Γιατί σκέφτομαι άμα προλαβαίνω να το κάνω. Εδώ βλέπετε είναι Σάββατο σήμερα, γι' αυτό. Και αύριο λογικά θα βγάλω. Μεθαύριο δεν ξέρω, είναι Δευτέρα. Παραμεθαύριο λογικά, ναι, όχι. Τέλος πάντων, όποτε προλαβαίνω. Και εξάλλου αυτό το τραγούδι έχει 2-3 λεπτά. Οπότε δεν χρειάζεται κάτι να φοβάμαι. 3 μέρες θα μου χρειαστεί συγκεκριμένα. Και ναι, εδώ πέρα δεν ξέρω γιατί το έκανα αυτό με την τάπα. Ναι, μπορεί να μου ήρθε τέλος πάντων. Εδώ πέρα προσπαθούσα να κάνω τα τελευταία λεπτά και μετά το έκανα όλο από την αρχή. Ναι, εδώ πέρα είναι που το κάνω νομίζω όλο από την αρχή. Ναι, πάλι η τάπα μας. Εδώ πέρα αυτό που μου είχε κολλήσει με τα γόνατα. Παιδιά, μην με ρωτήσετε επειδή, κοιτάξτε εδώ. Ναι, πάλι το έκανα. Κόλλαγα και δεν μπορούσα, γι' αυτό έπρεπε, πες το καλά Πανικούλα μου, έπρεπε να το κάνω σωστά, γιατί έχω προπόνηση. Κοίτα εδώ πώς θα κάνω. Εδώ πέρα προσπαθώ να κάνω τα πρώτα πάλι, νομίζω. Ναι, τα πρώτα. Ναι, τέλος πάντων, εδώ πέρα προσπαθώ να κάνω άλλον για να βρω κάτι που θα βρω. Το τραγούδι θα σας το δείξω λίγο. Περιμένετε λίγο, θα ακούσετε τι είναι τώρα, αλλά θα σας το δείξω τώρα. Και κάπως έτσι πάει. Τα λέμε.